Λοιπόν, εδώ είναι ένα μαγνητάκι που μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό το μαγνητάκι είναι Wu-Sheng. Είναι οι ηθοποιοί στην κινεζική όπερα που έχουν ρόλους μάχης και στηρίζονται αποκλειστικά και μόνο στα ακροβατικά και τη φυσική φωνή τους. Δεν είναι τέλειο? Αυτή εδώ η φιγουρίτσα, όσο μικρούλα και αν φαίνεται, με μπέδεψε αρκετά για να μάθω τι ακριβώς είναι και να το πω και σε εσάς. Αυτή λοιπόν η φιγούρα εδώ είναι Benzing, δηλαδή είναι της όπερας του Πεκίνου, της κινεζικής όπερας, οι ηθοποιοί. Οι ηθοποιοί χωρίζονται σε διάφορες κατηγορίες. Sheng είναι αντρικός ρόλος, όπου ο ηθοποιός υποδίεται κάποιον ήρωα από μικρό παιδί μέχρι μεγάλο νεαρό και γέροντα. Dan είναι γυναικείος ρόλος, εκεί η ηρωίδα συνήθως είναι μια άδοξη ηρωίδα ή κακοποιός. Υπάρχει ακόμη ο ρόλος Jing, πάλι αντρικός ρόλος. Εκεί οι ηθοποιοί δίνονται με πάρα πολλά έτσι χρώματα και πολύ έντονο μακιγιάζ και υποδίονται συνήθως κρατικούς. Και υπάρχει και ο ρόλος Chu, ο οποίος είναι ο κωμικός ρόλος και οι ηθοποιοί υποδίονται αυτό το ρόλο για να γελάει ο κόσμος.